Το πρωί, παιχνίδια, εκρήξεις, εικονική πραγματικότητα. Και το βράδυ, AI Whisperers ή αλλιώς AI στο σπίτι. Τα αόρατα νήματα που κινούν έναν ολόκληρο κόσμο σήμερα. Αυτό, φίλοι μου, είναι το μυστικό. Η αλήθεια που κανείς δεν σας λέει για τις νέες RTX 50 της Nvidia. Και ναι, σας το είπα από την αρχή, γιατί ο χρόνος είναι το μόνο νόμισμα που δεν επιστρέφεται. Και επίσης γιατί η ζωή είναι μικρή. Για τις επιδόσεις τους στα παιχνίδια, μη σπαταλάτε το χρόνο σας. Δείτε το γραπτό review και των δύο στο 8bits.gr. Ο σύνδεσμος είναι κάτω στην περιγραφή. Εδώ είμαστε όμως για κάτι πιο βαθύ. Με αυτές τις κάρτες γραφικών στα χέρια μας, ξαφνικά μπορούμε να τρέξουμε μεγάλα γλωσσικά μοντέλα στο σπίτι. Τα γνωστά LLM δηλαδή. Και γιατί αυτό έχει σημασία? Γιατί κάθε φορά που συνομιλείτε με την OpenAI, την Microsoft ή την Google, τους δίνετε κάτι. Πολύτιμα δεδομένα για να συνεχίσουν την εκπαίδευση των μοντέλων τους. Δεν είναι κακό, αλλά ίσως είναι θέμα ασφάλειας και ιδιωτικότητας. Δισεκατομμύρια λέξεις από βιβλία, ιστότοπους, άρθρα. Αυτή είναι η γνώση που τους προσφέρουμε. Εμείς θέλουμε έλεγχο. Να βλέπουμε ποιος βλέπει τι. Ή ακόμα καλύτερα, να μην το βλέπει κανείς. Η απλούστερη μέθοδος για να το κάνουμε αυτό, το Llama. Το κατεβάζεις και αποκτάς πρόσβαση σε πολλά LLM τα οποία μπορούν να τρέξουν είτε μέσω του CPU, αν θες να βαρεθείς μέχρι θανάτου, είτε, και εδώ είναι το σημαντικό, μέσω της κάρτας γραφικών μας. Στο 8bits.gr έχουμε ήδη δείξει πώς να εγκαταστήσετε το DeepSeek στον υπολογιστή σας. Με την ίδια λογική μπορείτε να κατεβάσετε διάφορα LLM που υπάρχουν δωρεάν. Το Gemma 3 για απλό τσατάρισμα και βασικές εργασίες, το Llama 4 της Meta για ισορροπημένες επιδόσεις και για τις στιγμές που θέλετε να γράψετε κάτι που έχει νόημα και τέλος το Phi 4 της Microsoft. Βαρύ, απαιτητικό, αλλά αποδίδει υπέροχα σε μαθηματικά προβλήματα. Με λίγα λόγια, το βαρύ πυροβολικό του AI. Μόλις σετάρετε το Llama, εγκαταστήσετε το extension Page Assist στον browser για να επικοινωνήσει μαζί του και κατεβάσετε το μοντέλο που σας ενδιαφέρει, μπορείτε να ξεκινήσετε το τσατάρισμα με το AI. Με την RTX 5070 και τα 12GB GDDR7, οι απαντήσεις έρχονται γρήγορα. Αλλά εδώ είναι και το αστείο. Με την RTX 5060 Ti, που έχει περισσότερη μνήμη από την RTX 5070, έχουμε εξίσου αξιοπρεπή ταχύτητα. Σε αυτές τις δοκιμές παίζει ρόλο το μοντέλο, ο πυρήνας της GPU και φυσικά η μνήμη. Μπορείς να τρέξεις πολλά από αυτά τα μοντέλα όμως και σε κάρτες με λιγότερη μνήμη. Αλλά τότε ο υπολογιστής σου θα αρχίσει να βγάζει κραυγές αγωνίας. Παρεμπιπτόντως, εκεί είναι που τα πηγαίνουν περίφημα συστήματα σαν και το Mac Studio. Η ενοποιημένη μνήμη, ας πούμε 32GB, την μοιράζεται και με την GPU. Οπότε πολλά LLM τρέχουν πολύ καλύτερα σε αυτή την πλατφόρμα. Τι χρειάζεσαι? 4.000 στην άκρη. RTX 5070 και RTX 5060 Ti λοιπόν. Με αυτή τη λογική, gamers αλλά και όσοι θέλουν να δοκιμάσουν το AI στον υπολογιστή τους, παίρνουν κάρτες γραφικών. Κάρτες σαν την 5070, την 5080, ακόμα και την 5090 από την Nvidia. Σε αντίθεση με το Ray Tracing, όπου η Nvidia είναι τώρα ο βασιλιάς, στο AI η AMD τα πηγαίνει εξίσου καλά πλέον. Από πλευράς επιδόσεων, η RTX 5060 Ti βρίσκεται σταθερά πάνω από την 3070 του παρελθόντος, αλλά clock per clock είναι πολύ κοντά στην 4060. Η Nvidia χρειάστηκε να στρετσάρει πάρα πολύ τις ευκολίες και τις εξυπνάδες στη διαχείριση ενέργειας για να πετύχει καλύτερα νούμερα με την καινούρια σειρά. Και στο Ray Tracing, η 5060 Ti είναι απογοητευτική. Με το μειωμένο bandwidth των 128bit δεν πρόκειται να στρέψει κεφάλια. Ποτέ. Αν υπολογίσουμε και το encoding-decoding στην ολόφρεσκη Media Engine που έχουν οι νέες κάρτες της Nvidia, τότε έχουμε ένα σύνολο που είναι αρκετά πιο σύγχρονο και λιγότερη ενέργεια, αλλά επιβαρύνεται με το αυξημένο κόστος. Το οποίο, ας είμαστε ειλικρινείς, είναι ένα χαράτσι το οποίο το πληρώνουμε παντού πλέον. Ναι, για AI και πολλά ακόμα πράγματα αξίζει να πάμε σε μια RTX 40, ακόμα και μεταχειρισμένη.
και συνολικά μπορεί να μας ικανοποιήσει το ίδιο καλά, μιας και η RTX 50 είναι ουσιαστικά ένα refresh των RTX 40. Ένα rebranded προϊόν για να είμαστε ακριβείς. Οπότε, εάν έχετε μία RTX 40, η αναβάθμιση στην RTX 50 δεν βγάζει κανένα απολύτως νόημα για την ώρα, εκτός αν σας περισσεύουν χρήματα ή αν αναβαθμίσετε και το monitor σας ή αν σας αρέσει να αγοράζετε το ίδιο προϊόν 2 φορές. Εάν βγάζει νόημα για εσάς, περιμένουμε τα σχόλιά σας κάτω στην περιγραφή. Αυτά. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Ακολουθήστε μας στα social media και δείτε φρέσκο περιεχόμενο στο 8bits.gr. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε όμορφα.